κλείνουμε. Θα το κόψει αυτό που νάτι. Έτσι. Για όταν τη βάλουμε, μετά τη κλείνουμε. Τη βάζουμε και κλείνουμε. Τώρα έχω πιάσει και άλλες. Θα την ανησυχήσουμε λίγο, δεν πειράζει. Πιέζουμε σιγά σιγά στο θώρακα, όχι φτερά, όχι μάτια, δεν την ζορίζουμε. Νέα είναι η βασίλισσα, μικρούλα είναι, θα ταεστεί, κόσμο θέλει. Θα το πετύχουμε λίγο το θώρακα, θέλει καλά. Είναι. Και κρατάμε λίγο να φύγει η μυρωδιά, και αυτή η μαρκαδόρη είναι για βασίλισσα. Τη βάζουμε εκεί που την πήραμε. Προσεκτικά. Σιγά σιγά, δεν χρειάζεται διασύνεση. Τη βλέπουμε λίγο να μην σορμίξουν. Έτσι προσπαθεί να καθαριστεί, άμα δείτε λίγο με τα πόδια στα μπροστινά, ξύνει λίγο, ότι θα φύγει. Πολλές φορές μπορεί να την πλακώσουν οι μέλισσες, αλλά την πλακώνουν από προστασία, όχι για να την κάνουν τίποτα. Εντάξει.